Πέρασαν 11 χρόνια από τότε που στις 21 Ιουλίου 2002 έγινε εδώ στον ίδιο χώρο η τρίτη συνάντηση των Μάριδων. Δεν θα αναφέρουμε τι έγινε από τότε μέχρι σήμερα στον πολιτισμό της φυλής μας. Μπορούμε όμως να πούμε με δύο λόγια ότι υπηρετήσαμε με πάθος την παράδοσή μας και κρατήσαμε τη φυλή μας ζωντανή και πάντα στο προσκήνιο. Όλοι γνωρίζουν πλέον ότι είμαστε η κοιτίδα του θρακικού λαϊκού πολιτισμού. Έχουμε όνομα, θρακική γνησιότητα και είμαστε οντότητα με θρακική φυσιογνωμία. Απλοί άνθρωποι είμαστε που σκεφτόμαστε και ενεργούμε θρακικά, με κύριο προτέρημά μας την ανθρωπιά και περιουσία μας το βαθύ και ογκώδη πολιτισμό μας. Παρόλα αυτά, το μέλλον είναι δυσίωνο, άραγε θα μπορέσουμε του χρόνου να πραγματοποιήσουμε τη 13η συνάντησή μας. Βλέπετε, όλα έχουν ένα τίμημα. Δυστυχώς, η παράδοση έγινε εμπορεύσιμο είδος. Όσο περνάει από το χέρι μας, δεν θα επιτρέψουμε να βεβηλωθούν τα ιερά και τα όσια της ζωής των προγόνων μας. Εδώ σήμερα δεν ήρθαμε να γλεντήσουμε. Με σοβαρότητα, απλότητα και σεμνότητα προσπαθούμε όσο ξέρουμε και όσο μπορούμε να διασώσουμε και να διαδώσουμε την μεγάλη πολιτιστική κληρονομιά μας. Δεν βάλαμε ποτέ και δεν θα βάλουμε εισιτήριο στην είσοδο για να δείξουμε στον επισκέπτη τα στοιχεία της ζωής των προγόνων του. Δηλαδή, ανταλλάσσοντας την παράδοση με το χρήμα. Όποιος καταλαβαίνει τι θα πει παράδοση, όποιος πραγματικά πονάει για αυτή και θέλει να βοηθήσει, ας το κάνει με άλλο τρόπο.